Έρχεται ο περιφερειάς μας και λέει, σταθείτε, τα παιδιά σας είναι άνεργα. Μάλιστα. Εγώ έχω τη λύση που βγάνω κουνέλι από το καπέλο μου. Συνονοήθηκα με ένα δήμαρχο της Κίνας να κάνει 6 επενδύσεις. Θα του δώσω εγώ 2.500 στρέμματα που δεν έχω κανένα και να όπου να έρχονται, ανοίγουν θέσεις εργασίας. Σε λίγο θα λέμε να ξεκινάνε και τα εργοστάσια, μπείτε στη σειρά για τη διαχείριση των απορριμμάτων για να πιάσετε δουλειά στο συγκεκριμένο τομέα. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε έτσι μπροστά? Είναι δυνατόν σε αυτόν τον τόπο να συνεχίσουμε να πορευόμαστε? Θα σας φτιάξουμε ποτάμια, θα σας φτιάξουμε γεφύρια, μα δεν έχουμε ποτάμια, θα σας φτιάξουμε και ποτάμια και όλα αυτά τα οποία βλέπουμε μέσα από τις ελληνικές ταινίες. Θα φτιάξω εγώ μία τράπεζα και κλείνει το μάτι ότι να λεφτά από τα λεφτόδεντρα όπως παλιά. Θα μπορούμε να σας χορηγούμε χρήματα, ο οποίος σκορπά το δημόσιο χρήμα, το χρήμα της περιφέρειας, χωρίς καμία αναστολή, μοιράζει προς όλους διχίλιαρα, πεντοχίλιαρα, δεκαχίλιαρα, τα οποία και αυτά θα πληρωθούν από την επόμενη περιφερειακή αρχή, εάν υπάρχει ταμείο. Δεν είναι δυνατόν να πάμε σε αντιπαράθεση με τέτοιους όρους, τέρια. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε 23% έφτασε από 17 απορρόφηση, 1,5 χρόνο πριν τελειώσει το ΕΣΠΑ. Ξέρετε τι σημαίνει 23% απορρόφηση? Ότι δεν έχουμε εισπράξει από την Ευρωπαϊκή Ένωση τα χρήματα. Άρα δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα όπως είναι η ανεργία. Δεν αιματοδοτείται η αγορά, λείπουν χρήματα από την αγορά. Δεν είναι δυνατόν να είμαστε η τελευταία σχεδόν περιφέρεια από τις 280 της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα θέματα της καινοτομίας, στα 9 χρόνια της περιφερειακής αρχής, η οποία περιφερειακή αρχή διαχειρίστηκε 2 ΕΣΠΑ, δηλαδή εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ μαζί με τα κρατικά χρήματα. Πέστε μου ένα μεγάλο έργο, ένα σημαντικό έργο το οποίο έγινε στην περιοχή σας. Τον Γιώργο το Δέδε, πρώτα, εκπρόσωπο της κυβέρνησης, με τον οποίο ασφαλώς είχα μία καλή συνεργασία. Όμως, περιφέρεται ανά την Πελοπόννησο, με το καρβέλι της εξουσίας και μοιράζει φέτες και αγωνές προς όλους. Χρήματα τα οποία πρέπει να δοθούν από τις επόμενες κυβερνήσεις. Γιατί δεν πιστεύω να νομίζει κάποιος ότι μέσα σε 2 μήνες πριν από τις εκλογές θα εκταμιευθούν χρήματα. Και αυτό δεν βοηθάει σε μία έντιμη αντιπαράθεση. Δεν είναι δυνατόν το κρατικό χρήμα να μοιράζεται με αυτόν τον τρόπο. Τι θέλεις εσύ, πάρε και εσύ μια φέτα, πάρε και εσύ μια αγωνή. Η δική μου επιλογή και η επιλογή των συνεργατών είναι τα μείζωνα, τα μεγάλα έργα. Αυτά τα οποία θα βεβαιώσουν την παρουσία μας. Θέλω να περνάω ανίβα από το βέλος και να λέει ο κόσμος, ρε παιδί μου, αυτή η ομάδα κάτι προσπάθησε, άφησε κάτι πίσω τους, κάτι υπάρχει από αυτούς. Δεν είναι δουλειά του Περιφερειάρχη η προγραμματική των 1.000 ευρώ και των 2.000 ευρώ με τον Α, Β, Γ φορέα, γιατί γίνονται όλα αυτά. Για το ψηφαλάκι γίνονται όλα αυτά. Και στα παλιά μας τα παπούτσια, το μέλλον, η πορεία του τόπου, τα παιδιά μας, το πού θα ζήσουν και το πώς θα ζήσουν. Διαφωνούμε λοιπόν στη διαχείριση των πόρων. Εγώ λέω τα μεγάλα και τα σπουδαία, αυτά τα οποία βοηθούν για την πορεία μας στο μέλλον, αυτά τα οποία βοηθούν την παραγωγή, την παραγωγική διαδικασία, όχι να σκορπάμε τα χρήματα από εδώ και από εκεί. Ότι αυτοί που διαχειρίζονται δημόσιο χρήμα δεν έχουν καμία δουλειά, αγαπητέ κύριε Τατούλη, να μπλέκουν τον αδερφό τους, τον γιο τους ή την κόρη τους. Ξεκάθαρα πράγματα. Και μη μου λέτε για διαγωνισμού. Μη μου λέτε για διαγωνισμού. Γιατί όποιος ξέρει τι μπορεί να κάνει ο μπάρμπα στην Κορώνη, δηλαδή ο Περιφερειάρχης ή ο Δήμαρχος, ξέρει ότι μπορεί να πάρεις ένα έργο με 70% έκπτωση. Αλλά έρχονται οι παρατάσεις.
έρχονται οι συγκριτικοί, έρχονται οι ΑΠΕ, έρχονται υποτίθεται οι λανθασμένες μελέτες και την έκπτωση από 70% την κάνεις κέρδος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ας ξεμπλέξουμε με αυτό. Δεν έχουν καμία... Είναι δίπλα σε αυτούς που κατέχουν δημόσια αξιώματα. Να μπλέκουν την οικογένειά τους. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Είναι ηθικό ζήτημα. Μπορεί να...